Είναι πολύ φυσιολογικό να υπάρχουν αισθήματα δισταγμού ή αμφιθυμικά όταν πρόκειται να ξεκινήσω έναν πρώτο θεραπευτικό κύκλο. Αυτό μπορεί να συμβαίνει γιατί δεν γνωρίζω τι ακριβώς θα συμβεί και άρα η ιδέα ότι αφήνω τον έλεγχο μπορεί να με μπλοκάρει, να με καθυστερεί, να με μουδιάζει ή και να με παραλύει. Άλλοτε η ίδια η γνώση, συνειδητά ή ασυνείδητα, για συγκεκριμένα μου βιώματα και εμπειρίες που μου έχουν συμβεί μπορεί να είναι ο λόγος που με κάνει να αναβάλω. Σε κάθε περίπτωση είναι ουσιαστική σημασίας να δώσουμε χώρο και χρόνο στον αγαπημένο μας να βρει το ρυθμό του με τον οποίο θα προσεγγίσει το θεραπευτικό πλαίσιο με αφετηρία την αίσθηση της ασφάλειας. Αν μπορούμε να κάνουμε κάτι, είναι να δώσουμε το δικό μας στίγμα με το δικό μας παράδειγμα, εφόσον βρισκόμαστε ήδη σε μια θεραπευτική διαδικασία. Πέραν αυτών, μπορούμε να θυμίσουμε πως ο θεραπευτής είναι κατάλληλα εκπαιδευμένος και επαρκώς θεραπευμένος, ώστε να μπορεί να σέβεται το ρυθμό του θεραπευόμενου που έχει μπροστά του, διευκολύνοντάς τον να φτάσει στις εμπειρίες του και τα σημεία της ιστορίας του που θα χρειαστεί να επεξεργαστεί με σκοπό την εξέλιξή του.